Οι λαιλασίες επεκτάθηκαν σε όλα τα βενετοκρατούμενα νησιά. Για παράδειγμα τα Κύθυρα, για παράδειγμα η Σκιάθος, για παράδειγμα η Κυκλάδος. Σε αυτές τις εκστρατείες βεβαίως γίνεται αυτό που πάντα γίνεται σε ίδιες επιδρομές, δηλαδή λαιλασία, αιχμαλωσία, υποδούλωση του πληθυσμού κτλ. Στα Κύθυρα, 7.000 κόσμος περίπου μαζεύτηκε και οδηγούνταν στα σκλαβοπάζαρα. Ολόκληρος σχεδόν ο πληθυσμός του νησιού εξανδραποδίστηκε. Μετά το μακελιό του Μπαρμπαρόσα, η παλαιοχώρα ερημώθηκε και μέχρι σήμερα δεν κατοικείται. Ο τοπικός τρίλος λέει ότι τις νύχτες ακούγονται οι φωνές των κατοίκων που σφάζονται από το στρατό του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή και τους ναύτες του Μπαρμπαρόσα. Ο Σουλεϊμάν σίγουρα γνώριζε τις μεθόδους του Μπαρμπαρόσα, δεν ήταν κάτι πρωτότυπο εξάλλου και πολύ πιθανό να συμπαθούσε τον Μπαρμπαρόσα ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί ήταν ιδιαίτερα πετυχημένος στη σκληρότητά του. Ο τρόμος από τις επιδρομές ήταν τέτοιος που ανάγκασε τους νησιώτες να αλλάξουν την πολεοδομική διάταξη των οικισμών. Οι σημαντικοί οικισμοί δηλαδή έπρεπε να μην είναι κοντά στην ακτή για να μην είναι εύκολο να δεχθούν επίθεση και να είναι μάλιστα σε σημείο που καλύτερα να μην φαινόταν από τη θάλασσα και σε σημείο που να μην είναι εύκολα προσβάσιμο από την ακτή. Ο λόγος Μπαρμπαρόσα, ο κοκκινογέννης,